Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Σήμερα ο παππούς μου θα φτιάξει πενίρλι με παστούρμα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Σε ένα μεγάλο μπολ θα ρίξουμε το γάλα και νερό χλιαρά, γύρω στους 35 βαθμούς. Θα ρίξουμε μέσα την ξερή μαγιά και τη ζάχαρη. Θα το ανακατέψουμε, το σκεπάζουμε και το αφήνουμε να περιμένει ώσπου να αρχίσει να φρίζει η μαγιά. Μόλις αρχίσει και κάνει φουσκάλες η μαγιά, 7 λεπτά μου πήρε σε ζεστό σημείο, θα προσθέσουμε τα 3/4 από το αλεύρι. Μία κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο και περίπου 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Θα το ανακατέψουμε. Θέλουμε να πάρουμε μία κολλώδη ζύμη, οπότε προσθέτουμε σιγά σιγά και άλλο αλεύρι ανακατεύοντας. Και από κάποιο σημείο και μετά το ζυμώνουμε με το χέρι στον πάγκο. Θα το ζυμώσουμε για 3-4 λεπτά, δεν θέλει παραπάνω. Έτσι λιγάκι να κολλάει, να είναι πολύ μαλακή. Θα λαδώσουμε την επιφάνεια της ζύμης με λίγο λάδι. Θα τη βάλουμε πάλι στο μπολ, θα τη σκεπάσουμε και θα την αφήσουμε να υπερδιπλασιαστεί σε μέγεθος, σε ζεστό σημείο, έως ότου να ανέβει το ζυμάρι. Ετοιμάζουμε τα τυριά μας και προλαβαίνουμε να πιούμε και ένα καφεδάκι. Ελληνικός καφές Αντέτη. Ελληνικός καφές Αντέτη, επικρατούσα συνήθεια. Θα χωρίσουμε 2 κρόκους αυγών από το ασπράδι. Τα αυγά να είναι μεγαλούτσικα. Έχω εδώ και κάτι αυγουλάκια από ορτίκια, θα τα βάλω και αυτά έτσι για διακοσμητικά. Σε 250 γραμμάρια φέτα της αρεσκίας σας, πατημένη καλά με το πυρούνι, θα προσθέσω 100 γραμμάρια μοτσαρέλα σε στεγνή μορφή και επίσης 100 γραμμάρια κίτρινο τυρί της αρεσκίας σας. Εγώ εδώ έχω κασέρι. Θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί. Μετά από 1,5 ώρα ξεκούρασης, το ζυμάρι έχει υπερδιπλασιαστεί, θα λευρώσουμε τον πάγκο και θα ρίξουμε το ζυμάρι πάνω στην αλευρωμένη επιφάνεια. Θα το μοιράσουμε σε 2 τεμάχια. Έχουμε ανάψει το φούρνο και προθερμαίνεται στους 240 βαθμούς της αντιστάσης. Αυτό τώρα θα του δώσουμε ένα σχήμα οβάλ. Δεν χρειάζεται πλάστης. Θα ανοίξει με το χέρι. Είναι τόσο μαλακό και εύπλαστο το ζυμάρι που δεν χρειάζεται πλάστης. Θα πάρουμε το 1/4 από το σύνολο του τυριού
Και αυτό τώρα θα το μοιράσουμε εδώ στα πλαϊνά. Αυτό τώρα όπως είναι θα το εγκλωβίσουμε μέσα στο ζυμάρι. Θα σηκώσουμε λίγο εδώ το ζυμάρι. Εδώ τώρα θα το πιέσουμε καλά για να κολλήσει το ζυμάρι, να εγκλωβιστεί το τυρί μέσα. Το υπόλοιπο από την άλλη πλευρά. Καλό πάτημα εδώ να κολλήσει. Και αυτό τώρα θα του δώσουμε το σχήμα της βαρκούλας. Εδώ τώρα θα το στρίψουμε γύρω γύρω για να κολλήσει το ζυμάρι. Θα το μεταφέρουμε στο ταψάκι που θα το ψήσουμε, το οποίο έχω στρώσει με αντικολλητικό χαρτί, και ετοιμάζουμε και το δεύτερο. Τα υλικά της συνταγής και την περιγραφή της εκτέλεσης θα τα βρείτε όπως πάντα στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com. Και θα επαναλάβουμε το ίδιο και με το δεύτερο. Πάλι εδώ έχουμε το 1/4 των τυριών μοιρασμένο στα 2. Μεταφέρουμε και αυτή τη βαρκούλα στο ταψί μας. Στο μισό μείγμα τυριών που έμεινε προσθέτουμε προαιρετικά και λίγη κρέμα γάλακτος. Αυτά εδώ είναι 30 ml για να μας βγει λιγάκι πιο ζουμερό. Μπορείτε να βάλετε και γιαούρτι αντί για κρέμα γάλακτος. Το υπόλοιπο τυρί που έμεινε θα το μοιράσουμε τώρα στις 2 βαρκούλες και είμαστε έτοιμοι να σαλπάρουμε. Αν θέλουμε μπορούμε να περάσουμε το ζυμάρι με αυγό. Εγώ δεν θα το περάσω. Πάμε για το φούρνο. Στο ένα πενιρλί θα προσθέσω και λίγο παστούρμα. Το άλλο μόνο με αυγό. Το παστούρμα θα τον ψιλοκόψω λιγάκι. Ακριβώς 14 λεπτά, 240 βαθμούς. Έχουν πάρει πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Τώρα ήρθε η σειρά των αυγών. Θα κάνουμε όπως είναι τώρα ζεστά ένα βαθούλωμα στο κέντρο και θα ρίξουμε εδώ μέσα τον κρόκο του αυγού. Θα κάνουμε και μερικά βαθουλώματα για τα αυγά των ορτικιών. Θα προσθέσουμε τώρα και το μπαστούρμα από πάνω. Πάνω στο μπαστούρμα θα ρίξω και λίγη μοτσαρέλα έτσι από πάνω. Λίγη. Και πάμε για άλλα 3-4 λεπτά στο φούρνο. Είμαστε έτοιμοι παρακαλώ. Όπως είναι τώρα ζεστά θα ρίξουμε πάνω λίγο βουτυράκι. Τώρα μπορεί ο καθένας να ρίξει από πάνω ό,τι θέλει. Έτσι. Εγώ αυτό που θα ρίξω σε αυτό με το παστούρμα είναι λίγο μπούκοβο. Και στο άλλο με τα αυγά λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Αυτό τρώγεται με τα χέρια συνήθως, στην αρχή τουλάχιστον. Κόβουμε αυτό το κομματάκι εδώ που περισσεύει και το βουτάμε μέσα στο αυγουλάκι. Αυγουλάκι, τυράκι, βουτυράκι.
Αχνιστό, αχνιστό. Τι να λέει η πίτσα μπροστά σε αυτό. Για πάμε και παστούρμα. Εδώ πρέπει να το βοηθήσω λιγάκι με ένα πυρούνι για να μείνει ο παστούρμας επάνω στο ψωμάκι. Αυτό είναι στα δικά μου τα γούστα. Να περνάτε καλά. Γεια σας.